Όλα τα ελευθεριστικά τοξότης δουλεύουν με ρεύμα 24V. Για να μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε με απλές μπαταρίες 12V, φτιάξαμε ένα δυνατό μετατροπέα, κονβέκτορα, που να αλλάζει το ρεύμα από 12 σε 24V. Έτσι μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε το μηχάνημα με όποια μπαταρία βαθιάς εκφόρτισης έχουμε. Στη χρήση καταλάβαμε ότι οι μπαταρίες λιθίου είναι πολύ καλύτερες. Δίνουν περισσότερη δύναμη και κρατάνε περισσότερο. Γι' αυτό φτιάξαμε μία μπαταρία λιθίου στα μέτρα του μηχανήματος 12V 60 μπερόρια, που ζυγίζει μόνο 4 κιλά και 800 γραμμάρια. Έτσι με αυτή ο τοξότης μπορεί να δουλεύει έως και 13 ώρες ασταμάτητα. Είναι μία μπαταρία δυνατή που δεν έχει προβλήματα και βοηθάει το μηχάνημα να δουλέψει καλύτερα.